Όταν ξεκινάμε ένα πλεκτό, αυτό που συνήθως αναρωτιόμαστε είναι πόσο νήμα να αφήσουμε από την αρχή, έτσι ώστε κατά το ρίξιμο των πόντων να μας φτάσει, αλλά και από την άλλη να περισσέψει από την άκρη του 10 πόντους, ώστε αν κάποια στιγμή στο μέλλον θέλουμε να προσθέσουμε ένα άλλο χρώμα ή ένα δεύτερο κουβάρι για να το μεγαλώσουμε, να έχουμε το περιθώριο να το κάνουμε. Αν θέλουμε για παράδειγμα να κάνουμε ένα κασκόλ, του οποίου το πλάτος να είναι τόσο, τότε θα πρέπει να πολλαπλασιάσουμε αυτό το πλάτος 3 φορές. 1, 2, 3. Τότε σε αυτό το σημείο πρέπει να γίνει η θηλιά μας. Πώς γίνεται η θηλιά? Κάνουμε μία περιστροφή γύρω από τα δάχτυλά μας, ερχόμαστε εδώ, την απανωτίζουμε και από τη μέση βγάζουμε τη θηλιά. Ξαναδείχνω λίγο το πώς γίνεται η θηλιά. Κάνουμε ένα κύκλο γύρω από τα δάχτυλά μας και φέρνουμε από το πίσω μεριά την κλωστή και από ανάμεσα από τα δάχτυλα ώστε να σχηματιστεί η θηλιά. Τη θηλιά αυτή τη βάζουμε μέσα από τη βελόνα. Τη βελόνα τη βάζουμε κάτω από τη μασχάλη μας έτσι ώστε τα χέρια μας να είναι ελεύθερα και σφίγγουμε γύρω από τη βελόνα. Δεν τη σφίγγουμε πάρα πολύ γιατί αργότερα θα χρησιμοποιήσουμε και τη δεύτερη βελόνα ώστε να μπορούμε να αναπτύξουμε το πλεκτό μας. Πώς ρίχνουμε τους πόντους? Το ελεύθερο άκρο είναι κάθετα στο χέρι μας, το αριστερό. Το σφίγγουμε, με τον αντίχειρα πάμε από πάνω προς τα κάτω έτσι ώστε να σχηματιστεί μια θηλιά. Φέρνουμε τη βελόνα παράλληλα και με το δεξί μας χέρι, από δεξιά προς τα αριστερά, φέρνουμε την κλωστή η οποία είναι συνδεδεμένη με το κουβάρι και συναντάμε τη θηλιά. Με τον αντίχειρα την κλείνουμε και τραβάμε από αριστερά. Το ελεύθερο άκρο είναι κάθετα στο χέρι μας, το σφίγγουμε, φέρνουμε τον αντίχειρα από πάνω προς τα κάτω, κάνουμε μια πλήρη στροφή, τη βελόνα μας την τοποθετούμε παράλληλα, με το δεξί χέρι από δεξιά προς τα αριστερά ώστε να έρθει να τη συναντήσει και με το αριστερό κλείνουμε, τραβάμε από αριστερά. Άλλη μια φορά, κάθετα, σφίγγω, κύκλο από πάνω προς τα κάτω. Στην ευθεία και παράλληλα, οι δύο μύτες είναι παράλληλα και κοιτάζουν προς την ίδια φορά, από δεξιά προς τα αριστερά τη συναντάει και κλείνουμε. Με αυτόν τον τρόπο, διορθώνουμε λίγο και εδώ τους πόντους, με αυτόν τον τρόπο ρίχνουμε, όπως λέμε, όσους πόντους χρειάζεται για να γίνει το πλεκτό μας.